Εδώ είναι, ρε. Η σχολή. Ναι. Σου είπε θα είναι εδώ. Έρχεται και γυμνάζεται από το πρωί. Πώς το λένε? Τούφας. Καρατίστας. Ο πρώτος. Θα έχει μαύρη ζώνη. Όχι, κόκκινες τυράννουδες έχει. Τι σε νοιάζει, το ξέρω, έχουμε ξαναδουλέψει. Το σακατέψαν κάποτε, 6 μήνες στο νοσοκομείο έμεινε. Ο καρατίστας. Ναι, είχε μείνει να τσακωθεί σε μια μπούκα που κάναμε, εμείς το σκάσαμε, αλλά ο άλλος είχε 6 ντάν. Ποιος άλλος? Ο αυτός που είχε το σπίτι. Α, και του ρίξε τα 6 ντάν στο κεφάλι. Τι είναι τα ντάν, δεν ξέρεις? Όχι, γουνιές φαντάζομαι. Άντε, παπά, άντε. Τι κάνει, ρε? Push-ups. Τι είναι αυτό? Push-ups, δεν ξέρεις τι είναι push-ups, γυμνάζεται. Γυμνάζεστε τόσο πρωί, Για να κρατιέται σε φόρμα. Κάποτε έκανα κι εγώ τέτοια, Είχα φτάσει στα 30. Κουσκούς. Push-ups, Θα το διακόψουμε τώρα. Ξέρω εγώ. Τούφα. Τούφα. Δεν μου είπες ότι το κουσκούς έχει και γυναίκα από κάτω? Βρε το σκύλο πρωινιάτικα. Τι έγινε, ρε? Σε έκοψα από τη γυμναστική σου. Όχι, εντάξει να με προπονούσα το λιζάκι. Εσύ πώς από εδώ, ρε καντρόνια? Σε θέλω. Από εδώ βλάσεις, φιλαράκι, Πρώτος. 4 διαρρήξεις, 6 χρόνια μέσα. Είσαι. Για 6 χρόνια μέσα? Όχι, όχι. Σίγουρα πράγματα. Ο εγκέφαλος. Ο Μπάμπης. Ναι, ο δάσκαλος. Τι κάνει? Οργανώνει. Όπως την άλλη φορά. Όχι. Τι όχι? Που πατήσαμε το σκύλο και μας κυνηγούσε μέχρι τα χαυτία. Άσε ρε. Όχι, ρε. Ο άνθρωπος δεν ήξερε ότι είχε σκύλο το σπίτι. Ο σκύλος όμως το ξέρε και ήταν μπροστά στην πόρτα και έκανε το χαλί. Άσε ρε, με έριξε για δόλωμα. Να με πάρει στο κυνήγι ο σκύλος για να μπείτε εσείς μέσα να την κάνετε. Και αυτό σου λέω, ρε. Έχει μυαλό ο δάσκαλος. Είσαι. Έχεις σκύλους? Όχι. Τράπεζα είναι. Τράπεζα? Τι θα χτυπήσουμε τράπεζα? Ναι. Τρελή είστε, θα μας κρεμάσουν. Που δεν φόβος, έχει και χαρτούρα. Αυτός τι θα κάνει το υπόθετο? Κάνε έτσι και μίλα καλύτερα, ρε. Γιατί? Πες του. Τι να του πω? Με έχει διθυμωμένο. Τον έχεις διθυμωμένο? Όχι, πώς είναι? Καλύτερα να μην με δει. Ναι, καλύτερα να μην το δεις. Καλά. Λοιπόν, Επικίνδυνο. δεν είσαι δηλαδή? Άσε. Θα το σκεφτώ. Εσύ, με τι μυαλό? Κάνε έτσι και πάρ' το κοκοβιό και δίνε του. Την Τετάρτη να περάσετε τα γονέα. Πάμε ρε Βλάση, άστο. Τι είπε? Το κοράκι! Πού το? Εδώ ρε, πού κοιτάς, εδώ. Κοίτα σύμπτωση, πώς δεν το είχα σκεφτεί, ρε. Κλέβει. Όχι, ρε, δανείζεται. Αριστοτέλης ο μπαγάσας. Ξέρεις ταχύτητα έχει αυτός. Μπορεί να βάλει 5 κομμάτια το δευτερόλεπτο στην τσέπη. Ωχ, τι κάνει ο μάπας. Εσύ, αυτός βγήκε από κάσα. Έτσι τους έχετε και κυκλοφορούν ελεύθεροι. Είναι ο ιδιοκτήτης. Άμμομη είναι εδώ. Άμμομη είναι εδώ. Από εδώ φίλοι. Όχι, δεν ήρθε κανένας. Καθίστε παρακαλώ. Ορίστε. Δεν ακούει. Και αυτό το ματσαφλάρι στα αυτή του. Δεν δουλεύει. Αλλά δεν τα αλλάζει γιατί νομίζει ότι δουλεύει. Κοίταξε. Από εδώ φίλοι. Πάρ' τους μέτρα. Τα έχει χάσει κιόλας. Γιατί εσύ τι έχεις κάνει, ρε. Εσύ τραβά την κάτω κονσέρβα όταν έχει άλλες από πάνω. Καλά που δεν σε βουτήξαν, είσαι και με αναστολή φουκαρά μου. Λοιπόν, είσαι. Είμαι 2 χρόνια. Τι 2 χρόνια? Με αναστολή. Όχι άλλο λέω. Είσαι για μεγάλη δουλειά. Πόσα? Κουβέντα, Τάχος. Λοιπόν, τράπεζα. Εσύ δεν πίστευε να ακούει αυτός. Όχι, όχι. Ακούς? Όχι. Ωραία. Τι όχι, ρε. Ρε εσύ αυτός απάντησε. Γερό, ακούς? Πώς δεν ακούω, κουφός είμαι. Τι είπαμε προηγουμένως? Ακούς? 1, 2, 1, 2. Τι λέω τώρα? Ένα κρύο, ένα κρύο. Δεν ακούει. Έτσι, έχει μερικές φορές αναλαμπές, αλλά μετά τα ξεχνάει όλα και δεν ακούει τίποτα. Τους πήρες τα μέτρα. Δεν πεθάναμε ακόμα. Ποιος από τους δύο είναι το πτώμα? Φάε τη γλώσσα σου. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Λοιπόν, δεν μου πες, ρε. Εντάξει, εγώ τι θα κάνω? Το σκιάχτρο. Θα μπει στην τράπεζα, θα σε δούνε, θα τρομάξουν και θα κλέψουμε τη στοιχεία μας. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, ρε βλάκα. Μα τι βλάκας είσαι, ρε.
Λοιπόν, θα μας πει ο εγκέφαλος, τα κάνεις εσύ και θα κάνουμε κι εμείς. Με τα πολλοβασάνων τελειωμένων. Αμάν, με έπιασε η ψυχή μου εδώ μέσα. Πάμε. Από το πρωί έχω πάρει 3 φορές τηλέφωνο, μαντάμ. Δεν ξέρετε που στα κομμάτια βρίσκεται. Μάλιστα. Τέλος πάντων, αν μάθετε που είναι, πείτε του να με πάρει. Μπάμπης, ξέρει αυτός. Τι διάολο έγινε αυτός, λες να άλλαξε γνώμη. Μπορεί να μην βρίσκει παρέα. Αποκλείεται. Άμα είναι για κομπίνα ή για κλεψιά, βρίσκεις μπόλικο κόσμο. Άμα είναι για δουλειά, δεν βρίσκεις κανέναν. Μάλλον θα φοβάται την τράπεζα. Μου τον αφήνεις επάνω μου. Απάνω σου, πόσα απάνω σου δηλαδή. Να τον αναλάβω. Με παραγωγήσεις. Είσαι τρελός. Αφήνω άλλο. Τι, Να μ' αγγίξει. όχι. Μόνο ένας μου πάει. Ο μοναδικός. Το ξέρω κούκλα μου. Οι άλλοι από 4 μέτρα και πέρα. Με αυτόν, κάντα 5. Σωστά. Είναι και φρόκαλο. Το συχαίνομαι. Πήγαινε τότε. Πάω. Με πολύ βαριά καρδιά, αλλά για χάρη σου. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ, να το συζητήσουμε. Σ' ακούω. Πώς έτσι. Δεν σε βολεύει. Κοιτάξτε. Δεν κοιτάζω. Νιώθω. Λέγεσαι. Δεσποινής. Λιάννα. Δεσποινής Λιάννα. Εγώ σέβομαι τον κύριο Μπάμπη. Α, κι εγώ. Το βλέπω. Ψηλέ μου την έδωσες από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Εγώ... Δεν σας πρόσεξα. Α, ναι. Κάτσε. Όχι. Θα δεις κάτι που δεν το έχεις ξαναδεί. Ποιος το λέει. Το έχεις δει. Ναι. Πώς γίνεται. Με κιάλια. Με κιάλια. Το σπίτι σας είναι απέναντι από την ταράτσα μου και εκεί πέρασα, καταλάβατε. Ειδωνοβλεψία. Όχι, κοιτάξτε, κατά λάθος. Είχα ένα χρηματοκιβώτιο, κοίταζα και συμπέσετε από κάτω, καταλάβατε. Αυτό που είδες, σ' άρεσε. Το είδες όλο. Μα Δεσποινής μου, τι θα πει ο δάσκαλος. Δεν θα μάθει τίποτα για να πει. Γδίσου. Εγώ γιατί. Δεν σας... Δεν ξέρεις. Σας παρακαλώ, με κρυουλιάζει, θα κρυώσουμε. Μην σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Η χοντρή. Έρχεται η χοντρή. Χοντρή, καήκαμε. Ποια είναι η χοντρή. Ας σε ρωτήσεις και κρύψου τώρα. Πού. Κάτω από το τραπέζι. Και εσύ, κάτω από το τραπέζι. Γιατί ποτέ μας βρει εδώ, σε πετάξε την ταράτσα. Κρύψου. Ας το πόδι μου, ρε. Σου φέρα να φας. Σε λυπάμαι, κακομοίρη, γι' αυτό. 2 μέρες άφησα νηστικό, έτσι για να τιμωρηθείς. Να μάθεις ποια σ' αγαπάει και σε φροντίζει, για να είσαι ευγνώμονας. Φάε. Να, θα κάτσω να σου κάνω παρέα. Τι κάνει έτσι, καλέ. Ο Σουνιές. Βογκάει. Βοκάει, μιλάει, αναστενάζει, είναι στοιχειωμένος. Παλιό πράγμα βλέπεις. Για κοίτα κάτι περίεργα πράγματα. Σιγά φτάνει, θα το σκάσεις. Τι. Θα το σπάσεις. Καλύτερα να κοιμάσαι στο δικό μου κρεβάτι. Μανάρι, φίδι, χέλι μου. Φάε, γουργουρίζει η κοιλιά σου. Φύγε να πάω, δεν πάω φάμε σένα μπροστά. Γιατί, Με τρομάζεις. τι κάνω. Με ταράζεις. Αγόρα ρε, καλά. Πάω κάτω και σε περιμένω. Μόλις φας και θα δαμώσεις, έλα. Το δικό μου παπλώμα είναι για 2 άτομα. 2 δεν είναι αυτή, τι με θέλει εμένα. Αγόρα, ρε. Μην δέστε με τον πόνο μου. Πού την κονόμησες αυτή, Δεν την κονόμησε, αυτή με κονόμησε. Με έχει οικότροπο εδώ μέσα. Θα γίνει μεγάλη δουλειά, θα τα κονομήσω και θα σκώ να φύγω. Θα γίνει. Ναι. Όλα θα πάνε καλά. Αυτό το ξέχασε. Ωραία,